εδώ, από εδώ. Φοβάμαι. Πείτε ένα γεια. Καλά. Γεια, καλά. Τέλει, πες ένα γεια. Γεια σου κάμερα. Καλά. Ωραία θέα όμως είναι το εκεί πάνω, θα έχει πολύ ωραία θέα. Να πάμε μετά. Όχι, άλλος. Ποιο. Μετά από εδώ πάμε στο νερό. Θα μπει στο νερό. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Τώρα φαινόμαστε. Λίγο, όσο γίνεται. Ομάδα, δεν σας βλέπω. Κοίτα, άμα δεν με κρατήσετε, εγώ δεν μπορούσα να κρατήσω κανέναν. Έλα. Τώρα θα με πιάνεις εσύ, Φίλιππα. Έτρεμα σε κρατάω όμως. Θα σε πιάνει ο άντρας. Γιατί Ο άντρας σε πιάνει. Άμα τα φλώσει, άμα τα φλώσει, να χώσεις. Τώρα μου έφυγε πάνω και έβαλες. Κοίτα μέσα να με ξαναπιάσεις πάλι. Μετά έχεις λίγο. Ρε, να δω μία, κάτσε. Ρε, φαίνεται ρε, φαινόμαστε κανονικά, το μπλε το φως φαίνεται. Να μας δω. Να μας δεις, ορίστε. Γιατί, για να αποφύγω τον αέρα. Μπράβο μας. Φαινόμαστε από το φως. Είναι LED ρε, γι' αυτό. Να σου πω, Πάμε λίγο όλη πλάτη. Θα μπει YouTube αυτό να ξέρεις. Αυτό θα μπει YouTube. Απλωθείτε. Δεν βάζω. Πιάνουμε τίποτα με τα γάτια. Άρα. Τέλεια! Τέλεια! Έχει και φίδια! Έχει και φίδια! Μας τελειώσαμε. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Αλήθεια! Εγώ πάω! Είναι το πανελίδι, αυτό το παιδάκι. Πόπο θα γαμάει.
Έλα εδώ εσύ σου είπα, μαζεύω. Εδώ είπα. Εγώ ένα γιατί το άλλο πρέπει από την κάμερα. Εγώ έχω γάντια, να τα δω, κοιτά. Έλα, πάρε ένα. Δώσ' μου και εμένα ένα. Δύο. Άμα μου τρυπήσεις το γάντι. Είσαι καλός, είσαι. Είσαι στο βαθμό μου, εγκρίνω. Τον τέλει ρε γάμο. Ποτά. Εντάξει, θα πάλι καλά. Τουλάχιστον να ξέρει κάτι μέσα. Εκτός από αράχνες τι πιάνουμε. Τι αράχνεζε είσαι. Άμα βάλω χέρι στην κοπέλα μου φαίνεται. Απλά κάνω την καμερούλα κλείσε. Ναι, Ναι, όχι, δεν επιτρέπεται. δεν επιτρέπεται. Δεν μου ισχυρούν ότι επιτρέπεται. Είδες, δεν επιτρέπεται. Δεν επιτρέπεται. Το κατάλαβα. Παιδιά, όποιος θέλει. Δέντρο ο καθένας. Πιάσε τα δέντρα. Παιδιά, πόστε. Ρε, χέρια από κάτω, ρε. Πάμε στα δέντρα. Ρε, χέρια από κάτω. Τον ευρήκα τον ένα, τον ευρήκα. Τι ψεύτης είσαι ρε πρωτοβουλιά, ήταν εχθές. Ψεύτης. Παιδιά, μπορεί να μας κοροϊδεύουν, μπορεί να μην υπάρχουν κιόλας. Και εγώ έτσι πιστεύω, τζάμπα μαλάκα, τζάμπα αυτό. Ωραία. Καθρέφτησε εδώ. Εδώ πάω. Δεν ξέρεις τίποτα. Όχι, δεν πάει. Δεν πάει εδώ. Παιδιά, έχουμε 5 λεπτά. Αυτό είναι το τέλος. Αυτό, τέλος. Δεν έχει παιδιά άλλο. Δεν έχει άλλο, παιδιά, μέχρι εδώ. Και δεν έχει πάψει. Παιδιά, βρείτε, ψάχτε. Εγώ δεν ξέρω τι κάνει καπάκι το παιδιά. Ρε. Θα βρω εγώ τον παπύρο. Δεν έχει συνέχεια εδώ. Δεν έχει εδώ τίποτα. Έχει, δεν έχει συνέχεια. Δεν έχει μάνα μου. Ότι δεν σταματήσει συνέχεια. Παιδιά, παιδιά. Ρε, ψηλά. Αυτός μας χτύπησε. Παιδιά, χαμηλά, χαμηλά. Παιδιά, δεν έχει, μας κοροϊδεύει. Ρε, πλάκα μας κάνουν. Μας χτύπησε αυτός που ήταν έξω. Σημασία έχει ότι δεν έχει πάπυρους και μας φωνάζετε. Μισό λίγο να περάσουμε. Πού είναι ο πάπυρος. Ο Πάπυρος. Πού είναι ο πάπυρος. Ρε, βρείτε την έξοδο, ρε. Ρε παιδιά, να μας δώσουν. Ρε, βρείτε την έξοδο. Τουλάχιστον να ξέρουμε τι είναι. Κριτική επιτροπή να πάρει βοήθεια, έχει. Βοήθεια. Ούτε βοήθεια, τίποτα. Κάνω μια ερώτηση. Πού είναι κάτω. Είναι... Κάνω μια ερώτηση. Δεν γίνεται. Αν είστε κοντοί, θα σταυρώσω. Να μεγαλύτερο. Κωνσταντίνα, έλα. Πάρε λίγο για να σε φέρω. Εδώ είμαι μόνο μου. Δεν έχει άλλο. Ρε, ρε, χαμηλά, ρε, χαμηλά. Λες να έχει τίποτα χαμηλά. Παιδιά, ψάχνω. Έλα, σγούψτε ρε. Ρε, δεν γίνεται, δεν έχει. Εδώ σε κάτι τρύπες, παιδιά. Ρε, από εκεί είναι άλλοι. Α, όχι, εμείς είμαστε. Ρε, Έχετε ακόμα ένα λεπτό. Βόηθα λίγο, βόηθα. Εδώ δεν έχουμε ούτε ένα πάπυρο κάθε και ένα λεπτό. βοήθα. Όποιος δεν το πάπυρο, Κάτω είναι, ρε. Δεν μας λένε κιόλας που είναι, ρε. Νάτος, νάτος. Το βρήκες, όχι, Φτιάχτουνε, ρε. ρε. Πού, ρε. Από εδώ. Πού, ρε. Βάλ' το χέρι σου εδώ, ρε. γιατί δεν βλακίες. Δεν σου λέω. Πού, ρε. Ένα, ναι, είπε έχεις 4, τώρα κλείνει τα φώτα. Ρε, το ψέμα. Πού ήτανε, δεν Το ψέμα, ο μαλάκας. Ο μαλάκας. Το ψέμα. Νάτος, νάτος. Ω, πού, ρε. Γέμα το λίγο. Άιρε μαλάκα, δεν είναι πάπυρο. Με το ψεύτη. Δεν έχει πάπυρο να μας αφήσουν να μπορέσουμε να βρούμε μετά έκθεση. Ρε, Ωραία, θυμάται κανείς τον δρόμο. Λάθος, παιδιά, λάθος. μονόδρομος είναι, πού θα πας. Ρε, μας πεις, ρε. Από εδώ, ρε. Σιγά σιγά, ρε. Όχι, ρε, μας πείσανε τα φώτα. Δεν είναι λάθος, δεν Από εκεί, ρε, από εκεί. Από εκεί, ρε. Από εκεί φύγετε. Έλα, μείνω στη γωνία εμείς. Δεν είναι εδώ η έξω, ρε παιδιά. Από εδώ σε δείχνουμε. Εγώ μέσα. Πού είσαι. Τι έγινε από εδώ, έπαθε. Καλά, έγινε. Όχι, δεν θα έβρες, δεν θα έβρες. Γράψε, μωρή.
έτσι. Εντάξει, ευχαριστώ. Κοίτα πως πάει. Θες να βραχθεί η κάμερα εκεί πάνω. Όταν είναι θα την κάνω εκεί πάνω. Ωραία, πάει γρήγορα. Ήρθαμε ρε. Ναι, πολύ. Εντάξει, λίγο. Ωραία Παναγία μου! Πάει η κάμερα! Πάει καλά, σκούπισε την γρήγορα. Δεν πάθει τίποτα, κάμισε. Ρε, θα μάθα από νερό ρε! Η δεύτερη είναι πιο έντυπη. Ναι! Ρε, έπαγα νερό ρε! Ωραία μάγκα! Όσο και να το πείτε, να το πιστεύετε, δεν είναι ωραίο. Δεν καταλαβαίνεις ότι έχω και τους πάνε και γεια σας. Έχουμε και το Λουκάνο. Έτσι, θα βάλω το παπαράτσι, κατάλαβες να μιλήσουμε. Πάμε! Πες ένα Γιάννη, μου τρώω. Γεια. Δεν έχει κλειστεί ρε. Ναι, όχι πολύ γρήγορα για να μην ζαλιστώ. Μην του λες τέτοια ρε μαλακά, ώστε να το πάει λέμε τέρμα. Παναγίτσα μου! Θα πούμε στην εξωτερική. Θα τους πούμε πως αγάπαγε. Εγώ θα πούμε στην μαμά μου ότι με αγάπαγε και θα τα στείλει και θα την αγάπαγε. Παναγίτσα μου! Παναγίτσα μου! Έχουν μπει σκελετοί, ας πούμε. Αλήθεια, σκελετικό καλά. Τόσα μέσα μετά σε πάει και από τη στην έντογα μου σπίτι. Σκούλη,
Ξεκόλα, μάνα, ξεκόλα. Ω, μαλάκα. Κοίτα, είναι κούτσα. Τα ξέρω. Αργό. Ναι, τώρα είναι στο... Αυτά είναι η οικογένεια. Δεν μπορώ. Έτσι είναι τα κάνεις όλα. Τσάβε, Άρη, όταν χέζεται μην του μιλάς. Άσε, σου λέω άσε. Το έχω επάνω, δεν φοβάμαι. Τα έχει κάνει αυτό την κάμερα. Όχι, εντάξει, αυτό είναι από όχι ρε, κι άλλο. Παναΐτσα μου, φοβάμαι. Μόνο που σκέφτομαι ότι Πάμε, πάμε! Πάλι, άντε πάλι! Πάμε! Όλα κοίτα με λίγο! Τέλειο! Τι και το βλέπεις τώρα και φεύγει από κάτω! δεν καταλαβαίνω. Άστα! Έκανα, δεν φεύγεις! Δεν θέλω να με ψάχνεις! Πάμε το αργό, όχι ρε, πώς είναι το αργό! Έτσι πάει, κοίτα, έτσι πάει. Έτσι πάει, μαλάκα. Μάγκες! Μαλάκα! Σε πάει χαμιόγκας! Παρακαλώ! Οικογένεια! Στηρίζω όλο μου στον τους Μαλάκα! Τελείωσε! Άντε μαλάκα! Ωραίο, ωραίο! Σαμπλώνω, εγώ εντάξει! Τι κάνει που θα φτάει εδώ! Αυτό ήταν. Ξέρεις και μπαίνουμε στο χώρο του VR στο Minecraft. Κάραμε εσύ! Γεια σου! Γαμάει ρε μαλάκα! Γαμάει ρε φίλε! Είσαι τρελός εσύ φίλε. Γαμάει ρε μαλάκα, τι φοβάσαι! Όπου κάνει αέρα λίγο αλλά δεν κρατιέται. Γαμάει! Εούλη μου. Φοβάσαι ρε μαλάκα! Παναγίτσα μου. Γαμάει ρε! Παναγίτσα μου. Έλα! Βοήθαμε. Βοήθαμε να τρέξουμε σήμερα. Παναγίτσα μου. Βοήθα. Γενιά, γενιά. αναζητήσαμε. Όνειρο είδαμε. Γενιά, Παναγιά, τα μιλήσαμε. Όνειρο
Παναγία μου! Παναγία! Εν τω μεταξύ μόνο το δικό μας γυρνάει. Α, όχι. Άλλα πέρα τόσο. Μη μου λες τέτοια! Δεν σ' αφήνω αλυσίδα, δεν σ' αφήνω αλυσίδα. Μη κουνιέσαι ρε μαλάκα! Μη κουνιέσαι! Μη κουνιέσαι ρε μαλάκα! Ρε μη κουνιέσαι ρε! Γαμάει ρε! Έχει Το γεια! πιο γαμάτο ήταν αυτό ρε! Να μιλήσαμε! Κατέβα! Κατέβα! Δεν μπορώ άλλο! Δεν μπορώ! Έλα ρε που... Χειρότερο για το μηχανάκι είναι! Ρε μαλάκα! Στο μάτι μου ρε μαλάκα, δεν μπορώ να τα γέντα. Παναγίτσα μου! Απ' το σπασμένο μου το τζάμι μισάει πολύ και μπαίνει κρύος βοριάς. Να με πήγαινε! Όχι, Παναγυρνάει. Α, όχι, σταματάει και Παναγίτσα μου! μαλάκα, εντάξει, σου γυρνάει το μηχανάκι σου ρε μαλάκα. Δεν θέλω άλλη! Άσε με να φύγω! Δεν θέλω άλλο! Πίζα από εδώ. Θέλω να φύγω! Ναι, τι να παπά! Εγώ τσίριζα ρε, τι λες! Α, μάλλον είναι αυτό να τραβήξει τώρα. Αυτή η ζώνη πώς ανοίγει ρε μαλάκα. Θέλει το δικό του το κλειδί, Δεν το ξανακάνω! Έλα ρε που δεν το ξανακάνεις ρε.